Σας να μιλήσουμε για το εμβόλιο. Ναι. Για τον καρκίνο του μαστού. Σε ποιο στάδιο βρίσκεται αυτή τη στιγμή το εμβόλιο? Τα εμβόλια μας έδωσαν πολλές ελπίδες τα τελευταία χρόνια και μάλιστα τους τελευταίους μήνες και κάτι που έχει σχέση ειδικά με γυναίκες της κατηγορίας που μπορούν να απαντήσουν σε κάποια θεραπεία με κάποια μονοκλονικά αντισώματα. Αλλά ακόμα βρίσκονται σε πειραματικό στάδιο. Δεν είναι μια θεραπεία δεν είναι κάτι που μπορούμε να πούμε ότι το κάνουμε και ότι λύθηκε το πρόβλημα. Έχουν γίνει κάποια πειράματα σε ζώα, έχουν γίνει πειράματα εντός εισαγωγικών, έχουν δοθεί εμβόλια σε γυναίκες προχωρημένου σταδίου για να δούμε εκεί πέρα που δεν ελπίζουν σε κάτι. Αλλά δεν είναι ακόμα κάτι ασφαλές που έχει βγει για να το χρησιμοποιήσουμε στη γυναίκα που έρχεται σε εμάς. Έτσι ήταν όμως όλες οι θεραπείες. Ξέρετε, και άλλες θεραπείες παλαιότερα, πριν από 5 χρόνια δεν υπήρχαν, αλλά τώρα υπάρχουν και είναι ένα σημαντικό όπλο στη φαρέτρα, ας πούμε. Τι μπορούμε λοιπόν να ελπίζουμε για το μέλλον, για το εμβόλιο? Μπορούμε να ελπίζουμε ότι θα λύσει ένα κομμάτι του προβλήματος. Δεν ξέρω αν θα το λύσει όλο το πρόβλημα. Αυτό, ξέρετε, είναι μια πολύ μεγάλη κουβέντα. Οι γυναίκες πάντως πρέπει να γνωρίζουν ότι ο καρκίνος του μαστού δεν είναι μια τοπική νόσος. Είναι μια γενικευμένη νόσος. Μπορεί να είσαι τυχερός και να μείνει εκεί. Και είναι μια νόσος που θέλει πολλά χρόνια μετά παρακολούθηση. Δεν σε ξεχνάει υποχρεωτικά. Το χειρουργείο και η ακτινοθεραπεία γίνονται για τον τοπικό έλεγχο και για να προλάβουμε τυχόν υποτροπές. Ενώ η χημειοθεραπεία και οι άλλες θεραπείες δίδονται για να προλάβουμε κάποια κύτταρα που δεν ξέρουμε σε ποιες γυναίκες έχουν πάει και που θα πάνε στους πνεύμονες, στα οστά, στην κοιλιά, στον εγκέφαλο και θα καθίσουν και θα κάνουν μεταστάσεις. Προσπαθούμε να τα προλάβουμε σε αυτό το στάδιο, να τα πιάσουμε, να τα σκοτώσουμε, να μην μας κάνουν μεταστάσεις.